φίλοι, η επιλογή μου να διεκδικήσω το αξίωμα του Δημάρχου Ερμιονίδας καθορίστηκε από την αγάπη για τον τόπο μου και την επιθυμία μου να προσφέρω στους συνδημότες μου. Με την παρότρινση αλλά και τη στήριξη άξιων και πολιτικά ανεξάρτητων ανθρώπων αποφάσισα να ηγηθώ μιας πραγματικά ανεξάρτητης κίνησης ενεργών πολιτών για το Δήμο μας, της δυνατής Ερμιονίδας. Δεν παίρνω εντολές από κανένα κέντρο υποδείξεων. Δεν έχω διοικήσει ποτέ μέχρι τώρα το Δήμο μας και δεν μπορεί κανείς να μου καταλογίσει το παραμικρό. Άλλοι διοίκησαν, δοκιμάστηκαν και παρότι απέτυχαν ζητούν πάλι την ψήφο σας. Δεν εμπορεύομαι τη δυσκολία και την ανάγκη για να πάρω ψήφους. Δεν έχω μάθει να λέω άλλα τη μία και άλλα την άλλη. Δεν έχω μάθει να κρύβομαι. Στη ζωή μου, στην οικογένειά μου και στην εργασία μου πάντοτε ήθελα ειλικρίνεια αισθημάτων, λόγων και πράξεων. Αυτός ο τόπος κανονικά δεν έπρεπε να είχε ανέργους. Δεν έπρεπε να είχε επαγγελματίες σε μαρασμό. Έπρεπε να είχε τουρισμό χειμώνα-καλοκαίρι ως κοντινός προορισμός με την Αθήνα, όπως γίνεται και με άλλους τουριστικά προβεβλημένους τόπους. Η επαρχία μας είναι παγκόσμιο τουριστικό θέρετρο, με ξεχωριστή θέση στον παγκόσμιο τουριστικό χάρτη. Πρέπει να φτιάξουμε υποδομές. Πρέπει να τρέξουμε, πρέπει να ανταγωνιστούμε. Έχουμε τη θέληση και τη βούληση. Διαθέτουμε τη γνώση και το σχέδιο. Φίλες και φίλοι, με αίσθημα ευθύνης διαβεβαιώνω όλους τους δημότες ότι θα φανώ αντάξιος της εμπιστοσύνης που με περιβάλλουν. Οι συνεργάτες μου και εγώ θα αναλώσουμε όλες μας τις δυνάμεις και θα υλοποιήσουμε το πρόγραμμά μας. Δικαιούμαστε να προσπαθήσουμε. Μπορούμε να πετύχουμε. Όλοι μαζί θα κάνουμε την Ερμιονίδα δυνατή. Όλοι μαζί για να κάνουμε την Ερμιονίδα δυνατή. Όλοι μαζί για τη μεγάλη νίκη.